Βασίλη, εύκολο είναι. Καλά. Εύκολο μπορεί να είναι, αλλά στο μυαλό δεν είναι εύκολο. Να σε βρίσκω, Βασίλη. Με έχεις ψαπίσει. Εγώ πώς κατεβαίνω τώρα, σέρνοντα. Έχει ταχύτητα μέσα. Έχει ταχύτητα μέσα, ξέρεις. Κατέβα εσύ και θα κατέβω κι εγώ. Τώρα κι εγώ κουτρουβαλώντας θα κατέβω. Ωχ, είσαι καλά ρε. Σίγουρα. Ωραία μαλάκα. Έλα. Μου άρεσε. Μαλάκα Βασίλη. Κατέβηκες εκεί. Πάτσε στο κενό ρε. Γάμο. Πάτσε εδώ στο κενό. Εντάξει εσύ. Ναι, στα φουνάρια μέσα, ωραία. Τρόμαξα. Μαλάκα. Είναι δυνατόν.